Κοίτα ποιος είναι στην πόρτα, δεν περιμένω κανέναν. Όποιος κι αν είναι να φύγει, όμως αν είναι εκείνη, αν είναι εκείνη, στρώσε τραπέζι και βάλε ένα δίσκο να παίζει. Αν είναι εκείνη, σε εντόνια να αλλάξεις και φώτα πολλά μην ανάψεις. Αν είναι εκείνη, αν είναι εκείνη. Κοίτα να δεις ποιος χτυπάει, δεν είμαι εδώ για κανέναν. Για όλους η πόρτα κλείνει, όμως αν είναι εκείνη, αν είναι εκείνη, στρώσε τραπέζι και βάλε ένα δίσκο να παίζει. Αν είναι εκείνη, σε εντόνια να αλλάξεις και φώτα πολλά μην ανάψεις. Αν είναι εκείνη, στρώσε τραπέζι και βάλε ένα δίσκο να παίζει. Αν είναι εκείνη, σε εντόνια να αλλάξεις